Όχι, δεν μου το είχαν πει ποτέ. Αλλά το ένιωθα όπως σας είπα. Δεν ήταν δυνατόν να είμαι παιδί τους. Διαλογιζόμουν, έβγαινα από το σώμα μου, ταξίδευα στα πέρατα του σύμπαντος, προσπαθώντας να δω τις ρίζες του γενεαλογικού μου δέντρου, που δεν ήταν άλλο από αυτό τον Καρνελούζο. Οι άνθρωποι που σας μεγάλωσαν... Πιστεύω θα με είχαν απαγάγει σε κανένα σούπερ μάρκετ με τη γνωστή μέθοδο. Όχι, δεν σας απήγαγαν. Σας βρήκαν στην πόρτα τους. Χα! Και γιατί δεν με πήγανε πίσω, Ορίστε απαγωγή σας το είπα εγώ. Δεν καταλάβατε. Η πραγματική σας μητέρα σας άφησε στην πόρτα τους. Καλέ... Τι μας λες? Έχεις τρελαθεί. Θες να πεις ότι η μητέρα μου, μία Καρνελούζου, με πήρε και με έδωσε στους πατράκηδες? Η μητέρα σας δεν ήταν σύζυγος του Καρνελούζου. Υπήρξε ερωμένη του για κάποιο διάστημα και απέκτησε δίδυμες κόρες, εκ των οποίων η μία είστε εσείς. Α, μάλιστα. Και η μητέρα μου και η αδερφή μου ζουν, τις γνωρίζετε? Βεβαίως. Ζουν μαζί στο Εγάλεο και έχουν περίπτερο. Από το φτιάρι είπαμε ότι είσαι. Ναι. Μπράβο, μπράβο. Στην ποιο τα πουλάς αυτά, Τι με κοιτάς? Σήκω, φύγε από εδώ πέρα. Σήκω, φύγε. Φύγε από εδώ πέρα. Φύγε από το σπίτι μου. Φύγε. Αφού δεν θέλετε να το μάθετε από μένα, μπορείτε να ενημερωθείτε από το επόμενο φίλο μας.